Επιστρέψαμε στο στούντιό μας λίγα λεπτά μετά τις 9:30 και να περάσουμε σε αυτό το μέρος να καλημερίσουμε τον σημερινό μας καλεσμένο, τον κύριο Αλέξανδρο Αρβανιτάκη, διεθνολόγο και πολιτικό επιστήμονα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Και να αρχίσουμε τη συζήτησή μας από τα της οικονομίας, μιας και είστε έτσι και συνεργάτης του κυρίου Λαζαρίδη, του Συμβουλίου. Ναι. Να αρχίσουμε λίγο από την οικονομία και να πάμε μετά στα της Κύπρου και τα γεωπολιτικά. Και να δούμε τι, όταν είχε έρθει στο Economist το εκπρόσωπος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, κ. Bob Trump, είχε πει ότι οι όροι του μνημονίου δεν είναι λέει γραμμένα στις πλάκες του Μωυσή, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι μπορούν να αλλάξουν και να επαναδιαπραγματευτούν. Και πολλοί αυτό το θεώρησαν ότι ανοίγει έτσι και ένα παράθυρο στον κύριο Σαμαρά να συνενέσει στα μέτρα που προωθούνται για την... Εγώ θα έλεγα ότι ανοίγει ένα παράθυρο για την επαναδιαπραγμάτευση του μνημονίου. Δηλαδή είναι προφανές και... Μα αυτό το ζητά ο κύριος Σαμαράς. Οι δύο αυτό ζητούν και ο κύριος Τραμπ το έκανε το άνοιγμα στον κύριο Σαμαρά, κατ' επέκταση για τα μέτρα. Κοιτάξτε, αυτό που συμβαίνει είναι ότι τους τελευταίους μήνες, όλο και πιο ισχυρά, καταγράφεται η αποτυχία του μνημονίου. Το βλέπουμε όλοι. Αυτή η αποτυχία έχει οδηγήσει την ίδια, τον διεθνή τύπο, του διεθνή παράγοντος, τις διεθνείς αγορές να βλέπουν την Ελλάδα με ένα διαφορετικό μάτι. Να βλέπουν ότι δεν προχωράει αυτή η τακτική που έχει, αυτό το μείγμα πολιτικής που έχει υιοθετηθεί με το μνημόνιο και πλέον αναζητούνται λύσεις πώς μπορούν να φύγουν από αυτό το που υπάρχει σήμερα. Παρότι βλέπουμε να έρχονται συνέχεια μέτρα και να έρχεται συνέχεια η Τρόικα να ζητάει νέα μέτρα, η πραγματικότητα είναι ότι εκτιμάται ότι μπορεί να είμαστε πολύ κοντά σε μια διαφορετική προσέγγιση πλέον. Παράδειγμα, υπήρξαν δημοσιεύματα μέσα στο καλοκαίρι στη Wall Street Journal, στους Financial Times της Γερμανίας, οι οποίοι δικαιώνανε τις απόψεις Σαμαρά, μιλάγανε για το γεγονός ότι βαθαίνει η ύφεση λόγω του μείγματος που έχει προτείνει η Τρόικα ότι έχει χτυπήσει η ελληνική κυβέρνηση και πλέον οδηγούμε σε ένα αδιέξοδο. Σε αυτό το αδιέξοδο το θέμα είναι αν θα προλάβουμε να φύγουμε από αυτό το αδιέξοδο. Είναι η χώρα περάσει χειρότερα σε χειρότερες μέρες, δηλαδή έχουμε προβλήματα στάσης πυλωμών ή ακόμα και εξόδου από το ευρώ εισαγωγικά, όπως υπάρχουν κακά σενάρια. Το θέμα είναι λοιπόν εδώ μπροστά μας αν μπορέσουμε να πάμε σε μια ουσιαστική διαδικασία επαναδιαπραγμάτευσης. Ξέρετε πολύ καλά ότι η κυβέρνηση το αρνείται. Δηλώνει ρητά ότι δεν υπάρχει τέτοιο περιθώριο, ότι η Τρόικα δεν το δέχεται, ότι αυτό είναι το πρόβλημα που έχουμε στα χέρια μας και δεν μπορούμε να πάμε διαφορετικά. Η πραγματικότητα είναι λίγο διαφορετική, όπως είπε και ο Τραμπ. Το ζήτημα, η Τρόικα ζητάει να πετύχουμε τους στόχους. Και αυτό είναι το ουσιαστικό. Αν μπορούμε να παρουσιάσουμε εναλλακτικά δημοσιονομικά μέτρα τα οποία θα πετυχαίνουν ισοδύναμα αποτελέσματα, δίνοντας όμως δυνατότητα να υπάρξει ανάκαμψη και ανάπτυξη, πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να πετύχουμε να πάρουμε πράγματα. Το ζήτημα είναι πλέον η κυβέρνηση σημερινή δεν έχει αξιοπιστία. Καμία αξιοπιστία. Το βλέπουμε καθαρά. Ήρθε η Τρόικα το καλοκαίρι και έφυγε όταν έγινε και ο Καρδάλ με τον κύριο Βενιζέλο, γιατί βλέπει ότι ενώ νομοθετούνται υποτίθεται μέτρα, αυτά τα μέτρα δεν εφαρμόζονται. Και αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα αξιοπιστίας της κυβέρνησης στους ξένους. Αυτό είναι το ένα βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι η ίδια η αποτυχία του μνημονίου που δημιουργεί έντονους προβληματισμούς και στην Ευρώπη και πέραν του Ατλαντικού, που εκεί υπάρχει αντίστοιχη πίεση, είδαμε τις τελευταίες μέρες στις επαφές που υπήρχε στην κοινή συνεδρίαση με τον Γκάιτνερ, τις πιέσεις που ασκούν οι ΗΠΑ προς τους Ευρωπαίους να αλλάξουν πολιτική, να δώσουν μια έμφαση στην ανάπτυξη. Και το τρίτο ζήτημα που πιστεύουμε και εμείς ότι μπορεί να οδηγήσει σε μια ουσιαστική επαναδιαπραγμάτευση και αλλαγή του μείγματος είναι το να γίνει σαφές ότι ο ελληνικός λαός αυτό δεν το αντέχει. Δηλαδή χρειάζεται μια σαφής πολιτική εντολή η οποία να είναι σε άλλη κατεύθυνση. Αυτά τα μηνύματα οι Ευρωπαίοι και οι Τρόικα θα πρέπει να τα λάβουν. Είναι σαφές. Αν δεν το κάνουν θα βρεθούν μια ιδιαίτερα προβληματική κατάσταση η οποία τι να είναι και μεταδοτική όπως ξέρουμε και στην Ευρώπη. Εντάξει, και η Τρόικα μας γνωρίζει πάρα πολύ καλά και τι γίνεται για παράδειγμα το τέλος των ακίνητων. Το οποίο το τελευταίο μέτρο που έχουμε ακούσει, το τελευταίο μέτρο το οποίο έχει κάνει αίσθηση στον κόσμο, που τελικά εκεί που υπολογίζαμε στην αρχή ως και 4 δισεκατομμύρια μέχρι το 2012, αρχίζουν εκτιμήσεις και πέφτουν. Αλλά το μεγάλο ζήτημα είναι ότι έχουμε μια απόκληση 1 δισεκατομμυρίου σε σχέση με αυτό που υπολογίζαμε στην αρχή και αυτό που υπολογίζουμε τώρα. Άρα κατευθείαν μας έρθει στο μυαλό, στα χαρτιά του Υπουργείου Οικονομικών, θα λάβουμε και νέα μέτρα και θα είναι κυρίως φορολογικά, δεν μπορούμε να κάνει άλλο. Κοιτάξτε, για το τέλος ακινήτων, επειδή είναι μια συζήτηση η οποία δεν έχει
έχουμε κρατήσει τον κόσμο. Γιατί μιλάμε για ένα τέλος το οποίο ουσιαστικά θα οδηγήσει σε σταδιακή δίμευση των ιδιωτικών περιουσιών. Ειδικά τώρα μετά από την δήλωση τη χθεσινή ότι θα είναι μόνιμο το τέλος αυτό και δεν θα είναι προσωρινό για 2-4 χρόνια που είχε ανακοινώσει ο κ. Βενιζέλος. Καταρχάς, το γεγονός ότι ο κ. Βενιζέλος πριν 10 μέρες έκανε μια δήλωση για 2 χρόνια. Γεννήθηκε το προσωρινό μέτρο. Μετά, μέσα στην εβδομάδα, επεκτάθηκε το μέτρο το 2014-2015 και καταλήξαμε μέχρι το 2014. Και τώρα, χθες έκανε τη δήλωση για μόνιμο με τέλος. Σημαίνει ότι έχουμε να κάνουμε μια κυβέρνηση η οποία σχεδιάζει στο γόνατο. Εντελώς. Φέρνει ένα μέτρο το οποίο δεν πρέπει να το έχει σχεδιάσει ιδιαίτερα καλά. Φαίνεται από τον τρόπο που υπολογίσαν το τέλος. Στην αρχή ξεκίνησε το τέλος να έχει μια μεσοσταθμική βάρυνση στα 4 ευρώ στο κανονικό από ό,τι θυμάμαι. Αυτό αυξήθηκε σχεδόν διπλασιάστηκε από κάποιο σημείο μετά. Είναι ξεκάθαρο ότι όλο αυτό το μέτρο έχει σχεδιαστεί στο πόδι. Ήδη αυτό που αναφέρεται προηγουμένως, ότι ο προπολογισμός αφενός των ελληνικών αρχών είναι για 2,6 δις, ενώ οι υπολογισμοί που γίνονται στο εξωτερικό είναι για 1 δις ευρώ, δείχνει μια πολύ διαφορετική εικόνα. Επίσης, αυτό το τέλος δημιουργεί τεράστιες παρενέργειες σε διάφορους κρίσιμους τομείς. Πρώτα απ' όλα, η κυβέρνηση είχε προϋπολογίσει μια διευθέτηση των υπεύθυνων και μάλιστα έχει προϋπολογίσει τον προπολογισμό. Αυτή η διευθέτηση δεν μπορεί να προχωρήσει εύκολα, γιατί πλέον ο κόσμος θα ξέρει ότι πάνω να κάνει διευθέτηση των υπεύθυνων θα κλείσει μετά να πληρώσει και ένα τέλος πάνω σε αυτούς τους υπεύθυνους. Άρα αυτό είναι ένα τεράστιο αντικίνητρο. Σήμερα ότι αυτό το τέλος βυθίζει εντελώς την οικοδομή και την αγορά κινήτων. Ήδη είναι στάσιμη, ήδη έχει δημιουργηθεί αυτό το πρόβλημα και μιλάμε για έναν κλάδο, την οικοδομία, που είναι η μηχανή της ελληνικής οικονομίας. Έχει 15% συμμετοχή στην απασχόληση στην Ελλάδα, αφορά 150 επαγγέλματα και έχει μια σταθερή στασιμότητα αυτή τη στιγμή. Έχει ένα τέλος κινήτων που θα επιβαρύνει ακόμη περισσότερο μια ήδη προβληματική αγορά. Το ζήτημα με τους αριθμούς που είπαμε για το 2,6 και τα 1 δις έχει και μια άλλη πτυχή. Ότι μέχρι τώρα υπάρχει ένας έντονος προβληματισμός για τους αριθμούς που εν τέλει η κυβέρνηση μας φέρνει μπροστά μας. Δηλαδή, θέτει στην ελληνική κοινωνία διαρκώς διλήμματα, πετώντας αριθμούς στο τραπέζι, οι οποίοι δεν ξέρουν εν τέλει ποια βάση έχουν. Να σου πω ένα παράδειγμα να καταλάβετε. Όταν το 2010 η κυβέρνηση προϋπολόγησε μέτρα 23,5 δις ευρώ. Πέτυχε μείωση ελλείμματος 6,7 δις ευρώ. Σημαίνει ότι πέτυχε μια αποδοτικότητα πάνω στους φόρους, η οποία ήταν μεταξύ 25 και 30%. Το ίδιο συμβεί και με το 2011. Μέχρι τώρα, πριν τα νέα που θα έρθουν τώρα αυτές τις ημέρες, έχει προπολογίσει 21 δις μέτρα για να μειώσει το έλλειμμα κατά 7 δις. Μιλάμε για μια αποδοτικότητα 33%. Αυτή η αποδοτικότητα δείχνει ότι τα μέτρα αυτά είναι προβληματικά, ότι η ύφεση που δημιουργείται από τα μέτρα, που δημιουργείται από τα μέτρα τρώει την αποδοτικότητα αυτών των μέτρων, αλλά έχει και μια παράμετρο που δεν έχει εξαιρέσει, δεν έχει αναδειχθεί τόσο πολύ. Ότι αυτά τα μέτρα χτυπούν ανισοκατανομερώς στον κόσμο. Το πιο σκληρό δηλαδή. Αυτά τα 7 δις που εν τέλει πληρώνονται, αλλά θα πληρωθούν, έχει προπολογίσει η κυβέρνηση να πληρωθούν, αλλά είναι στη βάση των μέτρων που είναι 21 δις, χτυπάνε ανοικοδομές με την έννοια ότι οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι που δεν μπορούν να κρύψουν εισοδήματα, εκ των πραγμάτων θα επιβαρυνθούν πολύ πιο άμεσα και σε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό από ότι οι ελεύθεροι επαγγελματίες ή άλλες κοινωνικές ομάδες. Αυτό λοιπόν είναι μια πτυχή πάρα πολύ σημαντική, την οποία πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Αυτό είναι συνήθις τακτική. Απλά το ερώτημα που τίθεται είναι από τη στιγμή που βλέπεις ότι τα μέτρα αυτά δεν ωφελούν, δεν σε βγάζουν πουθενά, δεν σου προσφέρουν κάτι. Τα περισσότερα βεβαίως θα μου πείτε ότι δεν έχουν εφαρμοστεί από αυτά που έχουν ανακοινωθεί. Αλλά προφανώς θα πρέπει να αλλάξει η συνταγή. Αυτό προκύπτει. Ποια είναι η συνταγή της Νέας Δημοκρατίας? Κοιτάξτε, η Νέα Δημοκρατία έκανε μια ολοκληρωμένη παρουσίαση στο ΖΑΠΙΟ 2, η οποία ήταν συνέχεια μάλιστα στο ΖΑΠΙΟ 1 τον Ιούνιο. Αυτή η συνολική πρόταση, η οποία ήταν καινοτόμα για το γεγονός ότι ανέλαβε μια αντιπολίτευση για πρώτη φορά στη μεταπολίτευση, κινούμεντα χρονικά, να φέρει μια ολοκληρωμένη οικονομική πρόταση, η οποία δημιουργεί δεσμεύσεις, προφανώς, κάνει ρήξεις με κοινωνικές ομάδες, ήταν μια επιλογή του Αντώνη Σαμαρά για να δείξει ακριβώς ότι είναι μια υπεύθυνη πολιτική δύναμη, ότι διαθέτει μια υπεύθυνη πρόταση, αξιόπιστη, η οποία μπορεί να μας φέρει σε μια έξοδο από αυτή την κατάσταση που βρίσκομαστε σήμερα. Να οδηγήσει δηλαδή στην ανάκαμψη και στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Η πρόταση του Ζαπίου, η οποία παρουσιάστηκε, ένα επιτυχές της παρουσιάστηκαν στη ΔΕΘ πριν λίγες μέρες, δίνει έμφαση στην ανάγκη δημιουργίας ενός δημιουργικού σοκ, ενός αναπτυξιακού σοκ στην ελληνική οικονομία. Αυτό για να γίνει
έθετε κάποιους βασικούς πυλώνες. Οι βασικοί πυλώνες ποιοι ήταν? Πρώτα απ' όλα μια φορολογική μεταρρύθμιση, κρίσιμη, η οποία φορολογική μεταρρύθμιση θα διευκόλυνε την οικονομική της Ελλάδα και θα προέσχε και ξένες επενδύσεις. Οι βασικές επιλογές, οι βασικές προτάσεις της φορολογικής μεταρρύθμισης αφορούσαν την θέσπιση ενός flat rate 15% και για τους φόρους νομικών προσώπων και για τα μερίσματα, αφορούσε την οριοθέτηση ανώτερου συντελεστή για τα φυσικά πρόσωπα 40% με την προοπτική να μειωθεί στο 30% τα επόμενα χρόνια, αφορούσε αυτά όμως δεν είχαν άμεση την επιστροφή στο ΦΠΑ από το 23% που είναι σήμερα στο ΦΠΑ που ήταν πριν 2 χρόνια, δηλαδή στο 9 και 19%. Και το κρισιμότερο από όλα αυτά που να σας πω ήταν το ζήτημα της απλοποίησης της φορολογικής νομοθεσίας, που είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, γιατί αυτή τη στιγμή η γραφειοκρατία είναι δεδαλώδης και αυτό αποτελεί κρίσιμες επενδύσεις που πρέπει να γίνουν στη χώρα. Αυτή ήταν η μία πλευρά της φορολογικής μεταρρύθμισης, η μία πλευρά της οικονομικής πρότασης. Μετά υπήρχαν μεγάλες πτυχές όπως ήταν η ανάπτυξη της δημόσιας περιουσίας, η αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας. Θυμάστε το είχε θέσει και στο ΖΑΠ 1. Τότε το ΠΑΣΟΚ λιδωρούσε τη Νέα Δημοκρατία, μίλαγε για ανύπαρκτα ποσά που δεν προκύπτουν. Και μετά το υιοθέτησε και μάλιστα δεσμεύτηκε και έναν της Τρόικα θα προκρίνει 50 δις το 2015. Η αξιοποίηση εκείνης της περιουσίας και έσοδα μπορεί να φέρει και να εξυπηρετήσει ένα μεγάλο ποσοστό το δημόσιο χρέος που σήμερα, τους τόκους για το δημόσιο χρέος που σήμερα έχουν εκτοξευτεί λόγω της αύξησης των επιτοκίων, θα δημιουργήσει έσοδα στο κράτος από την δραστηριότητα που θα αναπτύξει γύρω από τη δημόσια περιουσία, δηλαδή απασχόληση, φορολογικά έσοδα κτλ. Οι βασικοί πυλώνες ήταν αυτοί, η φορολογική μεταρρύθμιση και αξιοποίηση της εκείνης της περιουσίας. Μετά υπήρχαν ζητήματα όπως την αξιοποίηση του ΕΣΠΑ, που το ξέρουμε όλοι. Και ένα ζήτημα το οποίο είναι η μοραλική λιγορία της κυβέρνησης. Ένα ζήτημα το οποίο δεν μας εμποδίζει τίποτα. Η Μέρκελ διαβάζουμε ότι έκανε παρατηρήσεις στην ελληνική κυβέρνηση για να έχει προχωρήσει του ΕΣΠΑ. Υπήρξε υιοθέτηση πρόσφατα στην πλαίσιο της συμφωνίας που έγινε την 21η Ιουλίου να πέσει η συμμετοχή του ελληνικού κράτους, να μην χρειαστεί να βάλει το ελληνικό κράτος στο ποσοστό που το αναλογεί. Μια πρόταση μάλιστα που έχει φέρει ο Αντώνης Σαμαράς από το Φλεβάρι του 2010 έχει ζητήσει την κυβέρνηση να το θέσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα και πάλι δεν προχωράει το ΕΣΠΑ. Μιλάμε για 15 δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία αν διαθετευτούν στην ελληνική αγορά θα έχουμε και μείωση της ανεργίας και θα έχουμε και φορολογικά έσοδα αυτόματα. Από ΦΠΑ, από κοινωνικές εισφορές. Το σίγουρο είναι ότι τόσο καιρό λέγαμε κάποια πράγματα, κάποιοι λέγανε ότι δεν γίνονται, δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα, δεν υπάρχει αυτή η περιουσία όπως είπατε και εσείς νωρίτερα. Για παράδειγμα όμως όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα και όλα τα προηγούμενα χρόνια, τουλάχιστον όσο θυμόμαστε εμείς, ακούγαμε ότι δεν υπάρχουν υδρογονάνθρακες στο Αιγαίο και τελικά ο Πρωθυπουργός είπε από τη ΔΕΘ ότι ξεκινάω έρευνες και στο Αιγαίο και στο Ιόνιο και στην Νότια Κρήτη για να βρει υδρογονάνθρακες. Κάτι το οποίο το κάνει τώρα και η Κύπρος και έχει ανοίξει και όλο αυτό το γεωπολιτικό ζήτημα στη Μεσόγειο, αλλά ταυτόχρονα πώς ανακαλύψαμε μέσα σε ένα ξαφνικά ότι όντως υπάρχουν υδρογονάνθρακες στην περιοχή, ότι η Ελλάδα είναι πλούσια σε κοιτάσματα και φυσικού αερίου, πετρελαίου, ουρανίου, όσα γνώριζε ο κόσμος τελικά τα παραδέχονται τώρα και οι κυβερνώντες. Αυτό λοιπόν είναι μεγάλο ερώτημα, λοιπόν, και πώς γίνεται. Κοιτάξτε, ότι υπήρχε ένα ζήτημα γύρω από την ύπαρξη υδρογονανθράκων, πετρελαίου και φυσικού αερίου στο Αιγαίο, στην Δυτική Ελλάδα, αλλά και στην περιοχή που εκτείνεται μεταξύ της Κρήτης και της Κύπρου, ήταν μια συζήτηση που έγινε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όντως γινόταν σχεδόν εκρηκτό όλα αυτά τα χρόνια. Πλέον έχει αναδειχθεί η κυβέρνηση μια πρωτοβουλία έφτιαξε ένα φορέα ερευνών. Προς το παρόν έχει δώσει μια προτεραιότητα στην περιοχή της Δυτικής Ελλάδας και της Κρήτης και της Νοτιού Κρήτης. Αλλά εδώ είναι ένα ανακύκλωση που λέει ότι υπάρχει το θέμα της ΑΟΣ. Το έχουμε ξανασυζητήσει την προηγούμενη φορά. Η Κύπρος έχει λάβει πρωτοβουλίες από το 2003 να ρυθμίσει ΑΟΣ με τις γειτονικές χώρες και να προχωρήσει αξιοποίηση αυτών των πολιτοπαραγωγικών πόρων. Ήταν μια κίνηση η οποία έδωσε και εμβληματικό κύρος στην Κύπρο με την έννοια ότι πέτυχε συμμαχίες, πέτυχε να πάρει μαζί της την διεθνή κοινότητα όσον αφορά την διασφάλιση των κυριαρχικών δικαιωμάτων και βλέπουμε τώρα με την κρίση που υπάρχει με την Τουρκία, με τους λιονταρισμούς του Ερντογάν, πόσο σημαντικό είναι και τι επιπτώσεις και επιδράσεις θετικές έχει όσον αφορά την θέση δημοκρατίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Όσον αφορά την Ελλάδα, υπάρχει το κρίσιμο ζήτημα, ο Αντώνης Σαμαράς έχει θέσει εδώ και πάρα πολλούς μήνες, το θυμάστε, να υιοθετηθεί να θεσπιστεί πρώτα απ' όλα και μετά να υιοθετηθεί με τις χώρες με τις οποίες μπορούμε. Δηλαδή με την Κύπρο, με την Αίγυπτο, με τη Λιβύη, ούτως ώστε να μπορέσει να υπάρξει αξιοποίηση. Η κυβέρνηση ολιγορεί. Θυμάστε ότι συζητάμε έτσι και γυρίσα και την πρώτη φορά γιατί ολιγορεί. Υπήρχε όπως ξέρετε μια φοβία, μια επιφύλαξη, μια προσπάθεια να μην ανεβάσουμε τους τόνους με την Τουρκία. Πλέον στην Τουρκία ευθέως αμφισβητεί τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα με την οδηγία που έθεσε ότι θα κάνει έρευνες και όλα ναύταξ που θα κάνει έρευνες νοτίου του Καστελορίζου. Είναι ξεκάθαρο ότι πλέον πρέπει να προχωρήσουμε σε αυτό το βήμα για να διασφαλίσουμε τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Το
θετικό είναι ότι το διάβημα που έκανε η ελληνική κυβέρνηση προς την τουρκική, λόγω της ανακοίνωσης της Τουρκίας, μιλάει ξεκάθαρα για απόπειρα την Τουρκία παραβίαση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ελλάδας. Άρα είναι μια έμεση παραδοχή από την ελληνική κυβέρνηση ότι όντως εκεί είναι η ελληνική ΑΟΣ. Αυτό που είδαμε για μια συμφωνία περί της υφαλοκρηπίδας μεταξύ Τουρκίας και των κατεχομένων της Κύπρου, τι ακριβώς είναι? Μια προσπάθεια της Κύπρου να δημιουργήσει τελεσμένα, της Τουρκίας να δημιουργήσει τελεσμένα στην περιοχή, να δείξει ότι θα οδηγήσει σε κατάρρευση τις συνομιλίες μεταξύ των δύο κοινοτήτων, ότι στην Κύπρο ουσιαστικά θα προσπαθήσει να προχωρήσει να αποδώσει στο κατεχόμενο διπλωματική αναγνώριση μέσω της συμφωνίας αυτής. Όλες αυτές οι συμφωνίες είναι άκυρες. Δεν αναγνωρίζονται από κανέναν. Να υπενθυμίσουμε ότι τα κατεχόμενα έχουν ανακηρύξει την ύπαρξη ως κράτος, ως τουρκική δημοκρατία του Βορειοκύπρου από το 15 Νοεμβρίου 1983. Έχουμε 2011, μετά από 28 χρόνια σχεδόν, κανείς δεν αναγνωρίζει τα κατεχόμενα ως χώρα. Όλες αυτές οι συμφωνίες λοιπόν είναι άκυρες, δεν φέρνουν κανένα αποτέλεσμα εμβληματικό. Το μόνο που επιτυγχάνουν είναι να δούμε ότι η Τουρκία δεν επιθυμεί ουσιαστική ευκαιριακού. Αυτό που επιθυμεί είναι να διευρύνει την επιρροή της και στο νότιο κομμάτι της Κύπρου. Θυμάστε το σχέδιο που είχε γίνει και οι συνομιλίες αυτή τη στιγμή που η πλευρά η τουρκοκυπριακή και η τουρκική μιλάνε για συνεταιρισμό δύο κρατών κτλ. Αυτή είναι η στόχευσή τους ξεκάθαρα. Το σημαντικό είναι ότι λόγω των κινήσεων της Κυπριακής Δημοκρατίας έχει επιτευχθεί αυτή μια συμμαχία, να το πω έτσι. Υπάρχει το Ισραήλ το οποίο στηρίζει ξεκάθαρα την Κυπριακή Δημοκρατία. Το ίδιο συμβαίνει και με την Ελλάδα. Υπάρχει διεθνή συγκυρία και οι ΗΠΑ και η Ρωσία και η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλώσαν την παράστασή τους και τη στήριξή τους στην Κυπριακή Δημοκρατία και τις έρευνες που κάνουν και στο δικαίωμά της να αξιοποιήσει πληροπαραγωγικούς πόρους. Οπότε είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο. Τότε πώς η Τουρκία πάει να τον κάνει πέρα μόνο? Ακριβώς. Κοιτάξτε, η Τουρκία προσπαθεί να εκμεταλλευτεί αφενός το ότι υπάρχει μια πλευρά στις ΗΠΑ η οποία δεν επιθυμεί να συγκρουστεί, δεν είναι στρατιωτικά μόνο και διπλωματικά να υπάρξει πλήρη διάρκεια των σχέσεων μεταξύ Τουρκίας και Ισραήλ. Οπότε η Τουρκία πιέζει σε αυτή την κατεύθυνση να μπορέσει να επιτύχει μια πολιτική ίσων αποστάσεων εκ μέρους των ΗΠΑ. Δηλαδή, οι ΗΠΑ να οθήσουν τις συνομιλίες, να διασυνδέσουν το αποτέλεσμα των συνομιλίων στο Κυπριακό με την αξιοποίηση των πλουτοπαραγωγικών πόρων. Προς το παρόν οι ΗΠΑ δεν έχουν κάνει κάτι τέτοιο. Υπήρξε μια δήλωση παρόμοιου ύφους από τη Βρετανία, η αλήθεια είναι. Η Βρετανία που έχει ειδικά συμφέροντα στην Κύπρο, το ξέρουμε. Προσπαθεί λοιπόν η Τουρκία με αυτόν τον τρόπο να πιέσει τις ΗΠΑ. Παίρνουν των ΗΠΑ, υπάρχει και μια πτέρυγα στο Ισραήλ, η οποία δεν επιθυμεί την πλήρη ρήξη των σχέσεων με την Τουρκία, γιατί γνωρίζει ότι η Τουρκία είναι μια σημαντική χώρα, θεωρεί ότι έχει την ανάγκη της στήριξης της Τουρκίας για να επιβιώσει σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον, στη δύσκολη γειτονιά που βρίσκεται το Ισραήλ, και με αυτόν τον τρόπο προσπαθεί η Τουρκία να αξιοποιήσει αυτά τα εργαλεία που έχει για να πιέσει. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα προχωρήσει η κίνηση στην Κύπρο τελικά, γιατί θα βρεθεί απέναντι στο Ισραήλ ευθέως και εκεί δεν νομίζω ότι μπορεί να διακινδυνεύσει. Και γι' αυτό ο κίνδυνος είναι τυχόν κάνει κάποιες κινήσεις στο Καστελόριζο, δηλαδή στην περιοχή νοτιού του Ρούζου. Σε αυτή το σημείο του Ρούζου με την Ελλάδα. Ναι, στην περιοχή που ουσιαστικά είναι ελληνική ΑΟΣ με ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα. Μήπως όμως εκεί που στοχεύει η Τουρκία είναι να παίξει το τελευταίο της το χαρτί, να βγάλει τον άσο από το μανίκι της ό,τι αφορά τη συνεκμετάλλευση μέρους των φυσικών κοιτασμάτων που βρίσκονται στην περιοχή. Δηλαδή να βρουν την κοινή λύση, ας πούμε ότι δεν κάνουμε καμία κίνηση, καμία πολεμική κίνηση, ας το βρούμε διπλωματικά για να τελειώσει το θέμα το πέρα οριστικά με τις ΑΟΣ και να κάνουμε μια μικρή συνεκμετάλλευση. Κοιτάξτε, η Τουρκία έχει υψώσει τόσο πολύ τους τόνους που δεν δείχνει να ζητάει κάτι λιγότερο από το να σταματήσει η εκμετάλλευση των φυσικών πόρων της Κύπρου, να προχωρήσει σε ένα καταμερισμό 50-50 σχεδόν μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας και ούτω καθεξής. Αυτό πράγμα δεν μπορεί να γίνει. Καμία ελληνική κυβέρνηση μπορεί να δεχτεί ένα τέτοιο πράγμα, ειδικά υπό το βάρος τέτοιων απειλών, λιονταρισμών κτλ. Νομίζω ότι η Τουρκία έχει οδηγήσει τον εαυτό της, έχει εγκλωβιστεί, να το πω έτσι, γιατί έχει βάλει πάρα πολύ ψηλούς τόνους, μιλάει θέτει ζητήματα τα οποία προσβάλλουν ευθέως το Ισραήλ. Το ζήτημα, ας πούμε, θα προσφύγει στο Διεθνές Δικαστήριο για τον αποκλεισμό της Γάζας, είναι ένα χτύπημα στο Ισραήλ το οποίο το Ισραήλ δεν μπορεί να το δεχτεί. Είναι ένας όρος τον οποίο το Ισραήλ δεν μπορεί να το δεχτεί. Ακόμα και αν δεχόταν να ζητήσει συγγνώμη, να επιζημιώσει τις οικογένειες των θυμάτων από το Μαυρί Μαρμαρά, δεν θα μπορούσε ποτέ να δεχτεί εκβιαστικά και με αυτόν τον τρόπο να άρει τον αποκλεισμό της Γάζας που είναι ένα ζήτημα εθνικής ασφαλείας για το Ισραήλ. Άρα η Τουρκία δείχνει με αυτόν τον τρόπο βάζοντας σε αυτήν την ώρα που δεν επιθυμεί τον συμβιβασμό. Επιθυμεί να επιβληθεί. Νομίζει ότι μπορεί να επιβάλλει τους όρους της στους γείτονές της. Και δεν είμαι βέβαιος που μπορεί να κάνει αυτό πια. Αυτό που όμως πριν
είπατε και εσείς πριν, είναι ότι η Κύπρος έχει από πίσω, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, στηρίζεται και στην πλάτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Ισραήλ, της Αμερικής και της Ρωσίας. Η Τουρκία με ποιες πλάτες μπορεί να κάνει αυτές τις διαπραγματεύσεις αυτή την ώρα, όσο βλέπετε απέναντί της είναι σχεδόν το 2/3 της παγκόσμιας δύναμης. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή επιθυμεί στο πλαίσιο της στρατηγικής του ναθιμανισμού του Νταβούτογλου και του Ερντογάν, επιθυμεί να αναδειχθεί σε ηγέτητα δύναμη των αραβικών κρατών, των αραβικών λαών θα έλεγα καλύτερα. Γι' αυτόν τον λόγο αναδεικνύεται και πάρα πολύ καιρό και είναι μια υπόθεση που δεν αφορά την Κύπρο, αφορά τις τουρκο-ισραηλινές σχέσεις με την υπόθεση του Νταβός τότε, μετά το Μαντιναμέρα. Τους ενδιαφέρει να αναδείξουν σαν αντίπαλο του Ισραήλ ως εξαντανακλάσεων να έχουν μαζί τους την υποστήριξη των αραβικών λαών για να επεκτείνουν την επιρροή τους. Αυτό έχει δύο προβλήματα. Πρώτα απ' όλα, μέχρι να επιτευχθεί δημιουργήσει άμεσα εχθρούς πριν προλάβει να αποκομίσει τα ωφέλη από αυτή τη στρατηγική. Και ένα δεύτερο πρόβλημα είναι ότι δεν πρόκειται οι υπόλοιπες αραβικές χώρες, και υπάρχουν δύο μεγάλες αραβικές χώρες, οι οποίες είναι σουννιτικές, όπως και η Τουρκία, η Αίγυπτος και η Σαουδική Αραβία, οι οποίες δεν πρόκειται να επιτρέψουν στην Τουρκία να αναδειχθεί έτσι εύκολα σε ηγέτητα δύναμη του αραβικού κόσμου. Να σας υπενθυμίσω ότι όταν έγινε επίσκεψη Ερντογάν την εβδομάδα στην Αίγυπτο, βγήκαν η μουσουλμανική αδερφότητα που είναι η σκληρή μουσουλμάνη στην Αίγυπτο, που είναι και η μεγαλύτερη πολιτική δύναμη της Αίγυπτος και μετά την πτώση του Μουμπάρακ, και είπαν ότι καλοδεχόμενος τον Ερντογάν, αλλά μην νομίζω ότι θα γίνει ηγέτης εδώ πέρα. Είναι ξεκάθαρο ότι η Αίγυπτος δεν πρόκειται να αποδεχτεί ένα δεύτερο ρόλο απέναντι κάτω από την Τουρκία. Μπορεί να παίξει άλλο ρόλο η Τουρκία, γιατί το ρωτάω, γιατί αν δεν κάνω λάθος, στις προηγούμενες μέρες είδαμε κάποια δημοσιεύματα τουρκικών εφημερίδων ότι η Τουρκία είναι έτοιμη να αναλάβει και το ρίσκο ακόμα και ενός πολέμου για τα κοιτάσματα στην Ανατολική Μεσόγειο. Υπήρξε ένα δημοσίευμα της Αμπάχ της Τουρκικής Εφημερίδας ότι υπήρξε μια αναφορά, μια εκτίμηση εκ μέρους του Γενικού Επιτελείου. Θέσανε πρώτα του Γενικού Επιτελείου της Τουρκίας τα δεδομένα, τους εκτιμόμενους τα εκτιμόμενα αποθέματα που υπάρχουν στην Ανατολική Μεσόγειο, φυσικού αερίου και πετρελαίου, φυσικού αερίου νομίζω, τα οποία τα εκτιμούσαν σε 15 τρισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία θα, ή 7 τρισεκατομμύρια ευρώ, δεν θυμάμαι ακριβώς, τα οποία τέλος πάντων θα δικαιολογούσαν έναν πόλεμο. Ανεξαρτήτως πώς είναι οι πόροι που βρίσκονται στη Μεσόγειο, το ζήτημα είναι κατά πόσο μπορεί να κάνει ένα τέτοιο βήμα. Και μπορώ να σας πω ότι η Τουρκία στερεοτυπικά δεν μπορεί να το απαντηθεί με το Ισραήλ. Θα σας έλεγα ότι μπορεί να το απαντηθεί καν με την Ελλάδα. Επειδή υπάρχει μια αντίληψη, και είναι σημαντικό αυτό το βήμα, επειδή υπάρχει μια αντίληψη ότι η Ελλάδα είναι η μικρή και αδύναμη και η Τουρκία είναι ο γίγαντας ο οποίος θα μας καταπληκτήσει σε μια ώρα. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Και να είστε βέβαιοι ότι αν συνέβαινε κάτι τέτοιο, η Τουρκία θα το έχει κάνει ίδιο όπως το έκανε το 1974 στην Κύπρο. Η Τουρκία δεν μπορεί να αντιπαρατεθεί στρατηγικά με το Ισραήλ σε καμία των περιπτώσεων και είναι πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο για αυτή να κάνει ένα στρατηγικό βήμα και έναντι της Ελλάδας, η οποία είναι μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι μια χώρα η οποία αν γίνει κάτι τέτοιο εκ μέρους της Τουρκίας θα έχει την υποστήριξη και των διεθνών εταίρων. Οπότε νομίζω ότι ένα τέτοιο βήμα θα ήταν απομονωμένο. Το ζήτημα είναι η Τουρκία όλα αυτά τα χρόνια, από το 1974 και μετά, έχει πετύχει με την εξαναγκαστική διπλωματία της, με εκφοβισμούς και με απειλές θερμών επεισοδίων, έχει πετύχει να φτάσει σε ένα επίπεδο. Να καταφέρει να δημιουργήσει, να προσπαθεί να δημιουργήσει κρίζες ζώνες στο Αιγαίο, να μην επεκτείνουμε στα ναυτικά μας μίλια, να προχωράει η υπόθεση στο Κυπριακό με έναν τρόπο που εξυπηρετεί ουσιαστικά τουρκικά συμφέροντα μέχρι τώρα, όπως έδειξε το σχέδιο ΕΜΕΝ. Νομίζω ότι αυτή η στρατηγική έφτασε στα όρια της. Γιατί και η Τουρκία έχει υπερεκτιμήσει τις δυνάμεις της. Έχει οδηγηθεί σε αυτό που λέμε σε στρατηγική υπερεξάπλωσης. Δηλαδή έχει απλώσει, να το πω απλά αρχαϊκά, τα πόδια της πέρα από την κουβέρτα. Και πλέον απέναντί της δεν έχει μια Ελλάδα η οποία είναι φοβική ή η οποία είναι εγκλωβισμένη στα εσωτερικά της ζητήματα, τώρα ας πούμε που έχουμε την οικονομική συγκυρία. Δεν είναι εγκλωβισμένη. Είναι τυχαίο η χρονική περίοδος που έσκασε το πρόβλημα με την Κύπρο. Νομίζω ότι όντως δεν είναι περίοδο και δεν είναι τυχαίο όλο αυτό που έχει γίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα με την Κύπρο και ταυτόχρονα και με την Τουρκία, ταυτόχρονα με τις παρεμβάσεις της Αμερικής, ταυτόχρονα με την Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία λέει και στηρίζει την Ευρώπη, όπως και η Ρωσία. Μια Ρωσία η οποία δεν ξεχνάμε ότι σήμερα μόλις ανακοινώθηκε δίνει και ένα πακέτο βοήθειας, δάνειο δηλαδή, στην Κυπριακή μετά και την έκρηξη στο Μαρί, στην ναυτική βάση, δημιουργώντας έτσι και μια οικονομική αστάθεια στην περιοχή. Άρα λοιπόν όλα αυτά δεν νομίζω να είναι τυχαία γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά. Σίγουρα η Τουρκία προσπαθεί να εκμεταλλευτεί την αδυναμία της Ελλάδας. Αυτό το έκανε πάλι. Αν δείτε πότε δημιουργούσε κρίση στην Ελλάδα, το 1994 είχαμε την πτώση της Χούντας, το 1987 υπήρχε η αδυναμία της κυβέρνησης Παπανδρέου, το 1996 είχε μόνο να αναλάβει ο Κώστας Σιμίτης. Προσπαθεί πάντα να δημιουργήσει θέματα στην περίοδο που η χώρα εμφανίζεται αδύναμη. Το σημαντικό είναι, για να
είναι κάτι το οποίο είναι θετικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό να το πούμε ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μπορεί να αντιμετωπίζει ιστορικά ζητήματα. Παρ' όλα αυτά έχει αξιόπιστες ενόπλες δυνάμεις οι οποίες είναι αποφασισμένες να προσπίσουν τη χώρα. Και αυτό κάνει καθημερινά, όπως ξέρετε, πάνω από το Αιγαίο με τις αερομαχίες όταν προκύπτουν παραβιάσεις των δικαιωμάτων μας. Άρα δεν υπάρχει φόβος, να το πω έτσι. Σίγουρα υπάρχει μια ανησυχία, σίγουρα πρέπει να γίνουν διπλωματικές κινήσεις, να καταδειχθεί ο ρόλος της Τουρκίας, η οποία συμπεριφέρεται ως ένα κράτος ταραξίας. Και με αυτόν τον τρόπο να προσπαθήσουμε εμείς και οι εταίροι μας να νουθετήσουμε την Τουρκία ώστε να σταματήσει αυτή τη συμπεριφορά. Της επιτρέπεται όμως, φαίνεται μάλλον σαν να της επιτρέπεται να έχει, σαν να την αφήνουν να έχει τέτοια συμπεριφορά. Νομίζω ότι η Τουρκία παίρνει δικαιώματα μόνη της. Πολλά χρόνια τώρα. Από το 2003 όταν δεν επέτρεψε οι ΗΠΑ να μεταβαίνουν στα θέματα στο βόρειο Ιράκ από τη μέσα από την Τουρκία, η Τουρκία έδειξε ότι πλέον ακολουθεί μια πιο αυτόνομη πολιτική. Πάντα προσπαθούσε τα τελευταία 30-35 χρόνια επιδιώκει να έχει μια πιο αυτόνομη πολιτική. Αλλά ειδικά τα τελευταία χρόνια ο Ερντογάν έχει φάλει πάρα πολύ ψηλά τον πύχη. Και νομίζω ότι μπορεί να ακολουθήσει μια τέτοια πολιτική μη λαμβάνοντας υπόψη τις ισορροπίες. Και βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή, ενώ ας πούμε το Νταβούτογλου διακήρυξε ότι θα έχει μηδενικά προβλήματα και θα γίνει η τοπική υπερδύναμη, έχει καταφέρει να έχει προβλήματα με όλα τα σύνορά του. Έχει πρόβλημα με την Αρμενία, έχει πρόβλημα με το Ιράν, έχει πρόβλημα με το Ιράκ με λόγω των Κούρδων. Με τη Συρία αυτή τη στιγμή έχει μονάξει πριν ρίξει οι σχέσεις τους μέχρι πρώτη να ήταν οι σχέσεις τους. Με το Ισραήλ, με την Ελλάδα. Ταυτόχρονα όμως ο Ερντογάν διαλύει το στρατιωτικό κράτος. Ήταν μια στρατοκρατούμενη περιοχή. Δηλαδή από εκεί ήταν το βαθύ κράτος της Τουρκίας, ήταν ο στρατός. Αφόσον λοιπόν έχει βάλει στη φυλακή κάποιους στρατιωτικούς, έχει παραιτηθεί σχεδόν και όλη η στρατιωτική ηγεσία τις προηγούμενες εβδομάδες. Συνεπώς και εκεί τα πράγματα δεν είναι τόσο σταθερά. Σίγουρα, σαν πολιτικό καθεστώς ο Ερντογάν έχει πετύχει πολύ σημαντικά επιτεύγματα στο ιστορικό της Τουρκίας. Βλέπουμε τις επιδόσεις του. Στις δύο εκλογές έφτασε σχεδόν στο 50%. Έχει καταφέρει να περιορίσει αυτό που λέτε, να ελέγξει τις μυστικές υπηρεσίες, να ελέγξει την αστυνομία, να βάλει στο περιθώριο ένα μεγάλο κομμάτι ραχοκοκαλία των αξιωματικών των όπλων δυνάμεων. Επιδιώκει να ελέγξει και το δικαστικό σώμα που ήταν από τους τελευταίους αιματοφύλακες του Κεμάλισμου, να το πω έτσι. Είναι ξεκάθαρο ότι ο Ερντογάν έχει καταφέρει στο ιστορικό μέτωπο μεγάλες επιτυχίες. Η αλήθεια πραγματικά αυτό είναι καλό για την Ελλάδα. Όλο αυτό το καθεστώς που έχει αλλάξει την Τουρκία, δηλαδή το παλιό στρατιωτικό καθεστώς που ήταν το βαθύ μέρος της Τουρκίας, αλλάζει, αν ξυγχρονίζεται, αν το θέλετε έτσι, αυτό λοιπόν είναι θετικό στην Τουρκία. Υπήρχε μια εκτίμηση πολλά χρόνια ότι το πρόβλημα στην Τουρκία είναι ο κεμαλισμός, ότι είναι το στρατιωτικό καθεστώς των Κεμαλικών, το οποίο επιδίωκε, έκανε αυτές τις κινήσεις με τις Ελλάδες κλπ. Αυτή η εκτίμηση για μένα είναι λάθος. Ήταν λάθος και είναι λάθος. Η Τουρκία έχει πάγιες επιδιώξεις. Τις επιδιώξεις αυτές τις έδειξε όλα αυτά τα χρόνια. Μιλάμε για επιδιώξεις οι οποίες κατανομούνται από το 1942, την εποχή που έχουν την κατοχή, όταν ήταν κατά βία και την ελληνική μειονότητα. Το 1955 που έγινε το πογράμμα στην Κωνσταντινούπολη. Το 1964 που έκανε τις κινήσεις στην Κύπρο και έδειξε και την υπόλοιπη μειονότητά μας από την Κωνσταντινούπολη. Το 1974, το 1987, το 1996. Άρα η Τουρκία, ανεξαρτήτως των πολιτικών της αναταράξεων, γιατί έχει και αναταράξει και η ίδια η Τουρκία με πολιτικές ιστορικές και δηλαδή προεξικοπήνα τα τελευταία 50 χρόνια, η Τουρκία έχει μια πάγια πολιτική. Να σου πω ένα παράδειγμα. Την πολιτική που το 1955 έγραψε ένας Τούρκος καθηγητής διεθνών σχέσεων, που ήταν ουσιαστικά το 1956, ήταν ουσιαστικά ο χάρτης που η Τουρκία ακολούθησε για να πετύχει τις επιδιώξεις στο Κυπριακό. Σήμερα, με τον πιο ανεβιώστο τρόπο την επανέλαβε ο Νταβούτογλου στο βιβλίο του. Είναι υποτίθεται δύο διαφορετικές σχολές. Είναι οι Ισλαμιστές με τους Κεμαλικούς. Ο Νταβούτογλου πήγε λίγο παραπέρα. Είπε ξεκάθαρα ότι και πληθυσμό να μην είχαμε στην Κύπρο. Οφείλουμε να ελέγξουμε την Κύπρο για γεωστρατηγικούς λόγους, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική στην Ανατολική Μεσόγειο. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν παρατηρούμε στο τέλος της ημέρας, το σημαντικό είναι σαν αποτελέσματα, τι βλέπουμε. Στο τέλος της ημέρας, ό,τι και η εξωτερική πολιτική αλλαγή να γίνει στην Τουρκία, δεν παρατηρούμε αλλαγή στην εξωτερική της πολιτική. Και δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, δείτε στο Ιράκ. Η Τουρκία, ο Ερντογάν βγήκε, αν δεν έχουμε μας πει χρονών, ο Ερντογάν βγήκε κάνοντας ένα τεράστιο άνομα στους Κούρδους. Και αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πιο σκληρή φάση της σύγκρουσης ιστορικού της Τουρκίας με τον PKK, ακριβώς γιατί η πολιτική του αυτή ήταν προσχηματική, ξεκάθαρα προσχηματική. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ευχαριστούμε πολύ, να σας καλημερίσουμε. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο, μας πιέζει, έχουμε βγει ήδη εκτός χρόνου. Να σας καλημερίσουμε, καλό Σαββατοκύριακο, καλή συνέχεια, διότι οι επόμενες μέρες θα είναι και ιδιαίτερα δύσκολες στο Σαββατοκύριακο. Και για μας, ναι, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, ακολουθεί η Αμαρλής Ζέπ με το Market Live. Καλημέρα και καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο.